Στέλιος, αρέσουν τα έργα μας. Τα έργα μας παίρνουμε και εμείς λίγο δόξα δίπλα. Όχι, πολύ ωραία. Αυτά από εκεί. Πολύ ωραία. Για να δούμε για από εδώ. Άλλους καλλιτέχνες εδώ, άλλους εκεί. Γέμισε ο κόσμος καλλιτέχνες. Ο Γιάννης ο Αγγέλος, ο Θοδωρής ο Νικολάκης, σύντροφος από τη Κυψιά. Πρωτίστως. Τι έγινε, καλά είσαι? Τι κάνει η ξαδέρφη? Καλά είναι. Ο κύριος μου θα φέρει, μου λέει πατέρα, Θα μείνει στη αλλά... Πας κατά πόδι κάποιος. Σαββάτιο και μερικότερο. Δέκα λεπτά χαλάκι, 10 λεπτά ήλιο, ρωτήσε 10 λεπτά χαλάκι. Ψυχαλός να πάει κανένα πλέον πάρει φορός, γιατί αυτοί οι νέοι που γίνανε εκείνη άλλη μέρα πάμε να δώσουμε κοπέλα κάτω. Να πάω εγώ να δω αν είναι και να σου πάρω ένα τηλεφωνάρθο. Για πάμε. αυτός είναι το άκρο λαούτο της υπομονής. Εγώ είμαστε ο Θοδωρής, ο γραμματός. Ειδικά για τώρα μένουν πολύ. Υπομονή. Εκείνο μεγάλωσε, εκείνο είναι 25 Σήμερα στους συλλόγους που ανήκαμε. Έτσι λοιπόν δίνει πολύ μεγάλη σημασία και στο πολιτισμό, που θεωρούμε ότι μαζί με τους αγώνες είναι δύο στοιχεία αναπόσπαστα που ανεβάζουν τον άνθρωπο ψηλά. Έτσι λοιπόν φτιάξαμε από την πρώτη στιγμή την Επιτροπή για τον Πολιτισμό, η οποία προχώρησε και στη σημερινή πρώτη εκδήλωση, που πιστεύουμε ότι θα σας ευχαριστήσει, θα σας γεμίσει τις μπαταρίες σας. Συγχαίρουμε την πρωτοβουλία αυτής της Επιτροπής, που αποτελείται από συναδέλφους μέλη του συλλόγου μας. Ήδη ξεκινάει η ιστορία και από την έκθεση ζωγραφικής που έχουμε βάλει στην είσοδο και που πιστεύουμε ότι και με τη δικιά σας τη συμμετοχή θα μπορέσουμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Ευχαριστούμε τους συναδέλφους και τους συγχαίρουμε για την πρωτοβουλία που πήραμε. Ευχαριστούμε τη διοίκηση και τις δημόσιες σχέσεις του ΟΣΕ για τη φιλοξενία τους στην αίθουσα. Σας καλούμε να έρθετε κοντά μας, να μας βοηθήσετε, να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε όλη αυτή τη δύσκολη κατάσταση που έχετε μπροστά μας. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι για την παρουσία σας. Μια μικρή αναφορά. Μετά την Γενική Συνέλευση του Συλλόγου μας που έγινε στις αρχές του χρόνου, είχαμε πάρει μια απόφαση, όπως θα θυμόσαστε, για να δημιουργηθεί ομάδα πολιτισμού. Πρώτη Μαγιού. Του Μαγιού ροδοφαίνεται η μέρα, που ωραιότερη η φύση ξυπνάει και την κάνουν λαμπρά να γελάει, πρασινάδος, αχτίνες, νερά. Αυτούς τους όμορφους στίχους του Σολομού προσπάθησε να σφετεριστεί η αστική τάξη και να περάσει στις συνειδήσεις της εργατικής τάξης ότι 1η Μάη είναι μέρα γιορτής των λουλουδιών και των χρωμάτων. Επεδίωξε να διαγραφούν από τη μνήμη και την καρδιά των εργατών όλα εκείνα τα γεγονότα που καθιέρωσαν την Πρωτομαγιά σαν μέρα απεργίας, προκειμένου η παγκόσμια εργατιά να τιμήσει τους νεκρούς και τους αγώνες της. Συγκεκριμένα, οι αστεί θέλουν να ξεχάσουμε ότι το 1884 η νεοσύστατη τότε Αμερικανική Ομοσπονδία Εργασίας αποφάσισε ότι η 1η Μάη του 1886 θα είναι η μέρα ενός εκτεταμένου απεργιακού αγώνα
των εργατών με σκοπό την καθιέρωση του οκτάωρου και ότι η εργατική τάξη των ΗΠΑ έκανε πράξη την απόφαση αυτή. Σκοπεύουμε να αλλάξουμε τα πράγματα, όχι πια να μοχθούμε από τα χαράματα, ίσα ίσα μόνο για να ζούμε. Να μην έχουμε μια ώρα να σκεφτούμε. Καλούμε τις δυνάμεις, από ναυπηγεία και εργοστάσια, 8 ώρες για εργασία, 8 ώρες για ανάπαυση και 8 ώρες για ό,τι θέλουμε. Στην πρωτομαγιάτικη απεργία του 1886 στη ΣΥΠΑ, γύρω στο 500.000 εργάτες ενώθηκαν στους δρόμους του αγώνα με επίκεντρο το Σικάγο. Οι καπιταλιστές αποφάσισαν να επιβληθούν δυναμικά. Στις 3 Μάη, έξω από το εργοστάσιο θεριστικών μηχανών McCormick, την ώρα που εργάτες διαδήλωναν κατά των επεργοσπαστών, η αστυνομία πυροβόλησε κατά του πλήθους, δολοφονώντας σε ψυχρό 4 εργάτες και τραυματίζοντας αρκετούς. Την επόμενη, 4 Μάη, στη διάρκεια διαδήλωσης διαμαρτυρίας στο Haymarket, προβοκάτορας έριξε βόμβα σκοτώνοντας ένα αστυνομικό και τραυματίζοντας 70. Οι αστυνομικοί έστρεψαν τα όπλα ενάντια στο πλήθος και σκότωσαν τουλάχιστον ένα διαδηλωτή και τραυμάτισαν πολλούς. Το αστικό κράτος προχώρησε σε συλλήψεις εργατών ηγετών που οδηγήθηκαν σε δίκη. Οι Πάρνας, Σπάις, Φίσερ και Έγγελ απειχωνίστηκαν στις 11 Νοέμβρη του 1887. Ένας, ο Λίνγκ, βρέθηκε νεκρός στο κελί του και 3, Σουάμπ, Νιμπ και Φίλντεν, καταδικάστηκαν σε πολλά χρόνια φυλακή. Η πρωτομαγιάτικη απεργία δεν πήγε χαμένη. 185.000 εργάτες κέρδισαν το οκτάωρο. Εκατοντάδες χιλιάδες άλλοι μείωσαν την εργάσιμη μέρα τους στις 9 ή 10 ώρες. Σε πολλές επιχειρήσεις κατακτήθηκε η μιαργία του Σαββάτου, ενώ πολλές άλλες σταμάτησαν την κυριακάτικη εργασία. Το Ιδρυτικό Συνέδριο της Δεύτερης Διεθνούς, 20 Ιουλίου του 1889, όρισε την 1η Μάη ως τη Διεθνή Μέρα Αγώνα των Εργατών. Ο πρώτος καρπός του εμφυλίου πολέμου ήταν η ζύμωση για το οκτάωρο που με ταχύτητα ατμομηχανής προχωρεί από τον Ατλαντικό ως τον Ειρηνικό ωκεανό. Αυτό γράφει ο Κάρολος Μάρξ. Η εργατική τάξη της Ελλάδος με τους αγώνες της δημιούργησε τη δική της πρωτομαγιάτικη παράδοση. Σημαντική σταθμή είναι Θεσσαλονίκη 1909 και 1911. Πρωτομαγιάτικες συγκεντρώσεις διοργανώθηκαν από τη Φεντερασιόν, όπου Έλληνες, Τούρκοι και Ισραηλίτες και άλλων εθνοτήτων εργάτες παρήλασαν με τα εθνικά τους λάβαρα πλάι στις κόκκινες σημαίες, τραγουδώντας τη διεθνή στις εθνικές τους γλώσσες. Η κοινοποίηση τρόμαξε στις τουρκικές αρχές, διέλυσαν τη συγκέντρωση και συλλάβαν τους ηγέτες των εργατών. Ανάμεσα σε αυτούς τον Αβραάμ Μπεναρόγια, που εξορίστηκε στην Ελλάδα για να συλληφθεί ξανά από την ελληνική αστυνομία στην πρωτομαγιάτικη συγκέντρωση της Αθήνας το 1912. Η πρωτομαγιάτικη συγκέντρωση της Αθήνας το 1912 έγινε στο καφενείο Μέτσι, κοντά στη Σταδίου. Στη συγκέντρωση συμμετείχαν 25 άνθρωποι, μεταξύ των οποίων 3 γυναίκες. Την ίδια εποχή γράφησε ένα ποίημα για την Πρωτομαγιά ο Ρήγας Γκόλφης. Πρωτομαγιά. Πάμε να βρούμε την καινούργια μέρα. Ήλιος εδώ την πλάση δεν φωτίζει. Απ' το σάπιο μολεμένο αέρα το πουλί της καρδιάς μας φτερουγίζει. Σε μια αλωτιμνή μόνη σφαίρα που το πνεύμα δεν στέκει. Μετερίζει της ανάγκης τον νόμο, τον πατέρα κάθε αδικίας που τη ζωή λυγίζει. Πάμε να βρούμε τον καινούριο δρόμο, μακριά από της κοινωνίας μας τον κρυμμένο. Ω νέα ψυχή που τίναξε στον δρόμο του δειλού, την απάτη και το ψέμα, το ζωντανό αγωνίσου τον αγώνα. Σ' ακολουθεί το φουσκωμένο κύμα. 1η Μάη του 1909 γεννιέται ο ποιητής Γιάννης Ρίτσος, ο ποιητής που έκανε ποίηση τους αγώνες και τις θυσίες εργατικής τάξης και του λαού μας
για ελευθεριά, εθνική ανεξαρτησία, για την ειρήνη και το ψωμί, για τη ζωή. Ποίημα του συναδέλφου μας Βασιλείου Θωμά από τη Λάρισα, για τα 100 χρόνια από τη γέννηση του ποιητή της Ρωμιοσύνης. Σε φοβήθηκαν στρατηγοί, δικτάτορες, προστάτες όλοι οι φρουροί, οι φύλακες, όλοι οι προσκυνημένοι, οι ξεπεσμένοι, οι αστεί μα και οι υποταγμένοι. Πιστόλι δεν εκράταγες, μα το χαμόγελό σου, την πίστη σου στον άνθρωπο, τον πανανθρωπισμό σου. Ακούραστος για το καλό της τάξης σου εράτης, υπήρξες ασυμβίβαστος, για πάντα επαναστάτης. Μα πάνω απ' όλα ευαίσθητος και ανθρώπινος μαζί, εφώτισες την εργατιά το δρόμο της να βρει. Με τα μεγάλα ιδανικά έδεσες τη ζωή σου, μοιράστηκες τη μοίρα μας, την έκανες δική σου. Προτίμησες τα δύσκολα, έλυσες τη σιωπή σου, για να βρεθείς στα κάγκελα, όπως η σύντροφή σου. Ποιητικός εκπρόσωπος της πρωτοπόρας τάξης, όλη η ζωή σου ένα παρόν, τον κόσμο για να αλλάξεις. Θες να σε κάνουν άχρωμο, να σε εκμεταλλευτούνε, μα από όπου κι αν σε πιάσουνε, κόκκινοι θα βαφτούνε. Υπήρξες φάρος κόκκινος μες στη διαδρομή σου και δρόμους πανανθρώπινους άνοιξε η ποίησή σου, μα και η ίδια η ζωή σου. Σε ευχαριστούμε ποιητή για ό,τι έχεις κάνει. Το δίκαιο που μας δίδαξες πίσω ποτέ δεν κάνει. Κλείνουμε γόνοι σεβασμού και θαυμασμού αντάμα. Της Ρωμιοσύνης ποιητή, το έργο σου ένα θαύμα. Παραμερίζουμε ποιητή για να περάσεις, έγραψε στο Γιάννη Ρίτσο ο Κωστής Παλαμάς. Και ο ποιητής πέρασε και φώτισε τους αγώνες γενεών και γενεών. Και πέρασε μέσα από φωτιά και σίδερο και μέσα από όλους τους τόπους εξορίας και μαρτυρίου, μετατρέποντας με τους στίχους του το μαρτύριο σε δύναμη αντίστασης και πάλης. Και δέθηκε τόσο η ποίησή του με τους αγώνες εργατικής τάξης, που έγινε ο ποιητής κάθε Πρωτομαγιάς. Με το τεράστιο ποσοτικά και ποιοτικά έργο του ευλόγησε την ομορφιά, την αρμονία, τον έρωτα, την επανάσταση. Θεσσαλονίκη, Μάης 1936. Η Ελλάδα ζει στιγμές αγωνιστικής ανάτασης. Οι απεργιακές κινητοποιήσεις που έχουν ξεκινήσει από την αρχή του χρόνου σε διαφόρους κλάδους παίρνουν το χαρακτήρα εξέγερσης. Επίκεντρο γίνεται η Θεσσαλονίκη. 29 Απρίλη. Οι καπνεργάτες της Θεσσαλονίκης αποφασίζουν απεργία για καλύτερα μεροκάματα, βελτίωση των παροχών του Ταμείου Ασφάλισης Καπνεργατών και άλλα. Την 1η Μάη η απεργία θα επεκταθεί σε πολλές ακόμα πόλεις και στην Αθήνα. Στις 7 Μάη η απεργία παίρνει πανελλαδικό χαρακτήρα με συμμετοχή εκατοντάδων χιλιάδων εργατών. Η εντολή του Μεταξά είναι σαφής: να διαλυθούν οι απεργοί με κάθε μέσο και τρόπο. 8 Μάη. Χιλιάδες απεργοί πραγματοποιούν συγκέντρωση. Η προσπάθεια της χωροφυλακής να εμποδίσει την πορεία τους αποτυχάνει. Έφημοι χωροφύλακες επιτίθενται και πυροβολούν. Το κέντρο της πόλης μετατρέπεται σε πεδίο μάχης. 9 Μάη. Η ενωτική ΓΕΣΕ με αφορμή τα γεγονότα αποφασίζει απεργία. Η κυβέρνηση Μεταξά επιστρατεύει τους σιδηροδρομικούς, τους τροχιαδρομικούς και τους ηλεκτρολόγους, ενώ μεταφέρει στρατό στη Θεσσαλονίκη. Οι απεργοί, αγνοώντας την επιστράτευση, πραγματοποιούν μαζική και μαχητική συγκέντρωση και απελευθερώνουν τα μέλη της Απεργιακής Επιτροπής που είχαν συλληφθεί. Η συγκέντρωση δέχεται δολοφονική επίθεση από την έφυπη αστυνομία. Πρώτος νεκρός ο κομμουνιστής εργάτης Τάσος Τούσης. Ο Γιάννης Ρίτσος, συγκλονισμένος από τη φωτογραφία της μάνας που σπαράζει πάνω από το άψυχο πτώμα του γιού της, θα γράψει στον επιτάφιό του:
στις 9 Μάη θα συνεχιστεί με πλήθη που συνεχώς καταφθάνουν από τις γειτονιές της Θεσσαλονίκης και εργάτες που σταματούν να δουλεύουν στα εργοστάσια. Οι εργάτες φωνάζουν «Κάτω φασισμός!» Οι χωροφύλακες ουρλιάζουν Βαράτε στο ψαχνό! Οι νεκροί φτάνουν τους 9. Την άλλη μέρα θα τους συνοδεύσουν στο νεκροταφείο 200.000 άνθρωποι σε μια εποχή που ο πληθυσμός της πόλης δεν ξεπερνούσε τις 360.000. Στις 13 Μάης γίνεται νέα πανεργατική πανελλαδική απεργία και καταγγέλλονται οι δολοφονίες στη Θεσσαλονίκη. Σε 3 μήνες επιβάλλεται η δικτατορία της 4ης Αυγούστου. Πρώτο και κύριο μέλημα της άρχουσας τάξης, η εξόντωση του ταξικού λαϊκού κινήματος. Οι πρωτοπόροι εργάτες συλλαμβάνονται, καταδικάζονται με το ιδιώνυμο και εξορίζονται σε στρατόπεδα κολαστήρια, ανάφη, αεστράτης, ακροναυπλιά. Με την κύραξη του πολέμου, οι πολιτικοί εξόριστοι ζητάνε το αυτονόητο, να σταλούν να πολεμήσουν στο μέτωπο. Ο Μεταξάς αρνείται. Το 1941 τα ανδρή και λάτους παραδίδουν στους Ναζί και για να τροφοδοτήσουν αργότερα τα εκτελεστικά αποσπάσματα αντίπεινα του κατακτητή στην αντίσταση του λαού μας. Και έρχεται η μαύρη κατοχή. Ποίημα του συναδέλφου μας Γιάννη Αγγέλου. Το ποίημα αυτό γράφτηκε το 1953. 1952 θάνατος του Μπελογιάννη, Πάτσι, Καλούμενου και Αργυριάδη. Τα ξερονήσια στέναζαν κάτω από την τυραννία του φασισμού και οι αγωνιστές στενάζανε. Ήρθανε χρόνια δίσεκτα και μέρες ματωμένες. Με τα θεριά που λούφασαν και σπάραζαν με μίσος, αλλάξαν όλα τις προβιές και ήμερα φανήκαν. Και εσύ που αγωνίστηκες τρανέ αγωνιστή και την ψυχή σου έδωσες για του λαού το δίκιο, στο έρμο βράχος έριξαν σκληρά αδικημένο. Το κρύο κύμα σε παγώνει στο στήρο βράχο του νησιού και το τυραγνισμένο σου κορμί σκληρά το βλιώνει αρμύρα. Με θέρμη αγωνίστηκες πως τη ζωή στο τέλος, για να είναι όλοι ελεύθεροι, ψυχή του Προμηθέα, που λαχταρά στο φως να δώσεις και τα πιστά σκοτάδια να φωτίσεις. Δεμένος σε μια τούφα γης, που τάφος αργά θα γίνει, τρώνε οι αετοί τις άρκες σου και παίρνουν την ψυχή σου. Τι κι αν οι αφέντες σου δώσαν για νεκρικό κρεβάτι το κρύο λιθάρι του νησιού, τι κι αν σε πικροπότισαν χολοί λαοπλάνοι, τι κι αν σου δώσαν φαρμάκια αντί για μάνα, τι κι αν με τα λερωμένα χέρια τους του αιμάτου οι εμπόροι απλώσανε τη δάφνη να σου πάρουν, εσύ είσαι σπλάχνο του λαού, τάξιο και γνήσιο παιδί του. Μπροστά στο δαφνοσκέπαστο και τυπημένο σου σκήνομα, οι κουρασμένες καρδιές του λαού με μυρωμένα δάκρυα θρηνούν το θάνατό σου. Ω κυβούλια ηρώων, ω τάφη εθνομαρτύρων, ανοίχτε και δεχτείτε το τιμημένο λείψανο του καταφρονημένου αγωνιστή. Αρχίζει η λαμπρή εποπτεία της εαμικής αντίστασης με την καθοδήγηση του ΚΚΕ. Η δράση, η γιγάντωση του ΕΑΜ και του ΕΛΑΣ με τη συντριπτική συμβολή του λαού μας γλιτώνει την Αθήνα από τον λοιμό. Με μια πρωτοφανή σε όγκο απεργιακή συγκέντρωση στην Αθήνα, πρώτη σε όλη την κατεχόμενη Ευρώπη, ματαιώνει οριστικά το πρόγραμμα των κατακτητών για επιστράτευση
και αποστολή Ελλήνων εργατών στα εργοστάσια κάτεργα της Γερμανίας. Ο Ελλάς απελευθερώνει όλη την Ύπαιθρο, περιορίζοντας τους Ναζί στα αστικά κέντρα. Ο καπετάνιος Άρης γίνεται θρύλος και σύμβολος στη συνείδηση του λαού μας. Η κυβέρνηση του βουνού καθιερώνει πρωτόγνωρους δημοκρατικούς θεσμούς στην ελεύθερη Ελλάδα. Βαριά στενάζουν τα βουνά, ο ήλιος σκοτεινιάζει. Σε βρεά πιστέει τα λες, το πρωίδο Μουσολίνη, να μετρηθούμε δυο μαζί, να δεις το τι θα γίνει. Να μετρηθούμε δυο μαζί, να δεις το τι θα γίνει. Δεν έχεις γέρους αρρωστούς, μικρά παιδιά να σπάξεις, ούτε κορίτσια ντρόπαλα, ούτε χωριά να κάψεις, ούτε κορίτσια ντρόπαλα, ούτε χωριά να κάψεις. Παπάδες για να τυραννάς, στη μέση στο παζάρι, έχεις μπροστά σου Έλληνες του καπετάνιο Άρη. Έχεις μπροστά σου Έλληνες του καπετάνιο Άρη, που γρήγορα σαν τον Αϊτό, σαν τον Γοργότα γέλη, φασίστες έσφαξε πολλούς με δικό μαχαίρι. Φασίστες έσφαξε πολλούς με δικό μαχαίρι. Πρωτομαγιά του 1944 πέρασαν στην Αθανασία 200 κομμουνιστές, μέλη και στελέχη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, που εκτελέστηκαν από τους Γερμανούς κατακτητές στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής. Ανάμεσά τους ο Ναπολέων Σουκατζίδης, 33 ετών, απόφοιτος ανωτά της εμπορικής σχολής, γνώστης 5 γλωσσών, που όταν ο Γερμανός διοικητής του στρατοπέδιου Χαϊδαρίου του πρότεινε να τον αντικαταστήσει, με άλλον αυτός αρνήθηκε. Πρωτομαγιά του 1944. Κώστας Βάρναλης. Εν τούτη μάντρα γνάντια σου το σύνορο του κόσμου, σ' αυτήν απάντου βρόντι ξενοδιγενή στο χάρο. Ήτανε μέρα του Μαγιού, φως όλα, μέσα και έξω. Έξω τα χρυσολούλουδα και μέσα η καλοσύνη, που αράδιασε πας στο σοβά πιστάγκωνα δεμένους και θέρισε με μπαταριές οχτρός ελληνομάχος, όχι έναν, όχι δυο και τρεις, 200 παλικάρια. Δεν ήρθαν μελοθάνατοι με κλάμα και λαχτάρα, μον ήρθανε με λόγαμπροι με χορό και τραγούδι. Και πρώτος άρχος του χορού, 2 μπόγια πάνω από όλους και από το χάρο 3 φορές πιο πάνω, ο Ναπολέος,
μην κλαις τους σκοτωμένους. Απ' τα ιερά τους κόκαλα, 1η του Μάη και πάλι, θα ξεπηδήσει ο καθαρμός και η λευτεριά του ανθρώπου. Κι είναι χιλιάδες στην Ελλάδα, όμοιοι Πανάγιοι τάφοι. Τρέξε για να με σώσεις κι απ' το χαϊδάρι μάνα μου να μ' απελευθερώσεις κι απ' το χαϊδάρι μάνα μου να μ' απελευθερώσεις, να μ' απελευθερώσεις. Καταδικασμένος 17 χρονών παιδί, στα σίδερα κλεισμένος. 17 χρονών παιδί, στα σίδερα κλεισμένος και καταδικασμένος. Με πάνε στο χαϊδάρι κι ώρα την ώρα καρατερό ο χάρος να με πάρει κι ώρα την ώρα καρατερό ο χάρος να με πάρει, ο χάρος να με πάρει. Ακολούθησαν πολύ πληγωμένοι μάηδες, εμφύλιος με εμφυλιακό κράτος, καταπίεση, διώξεις, φυλακές και εξορίες για τους αγωνιστές, βασανιστήρια και δολοφονίες. Oh
κερί στο στενό το παρατήρι που φωτίσει το κερί. Αδίπλο είναι το κλειδί κάνει και το ρίξαν το παιδί στη φυλακή και έχει κάνει και το ρίξαν το παιδί στη φυλακή. Που έχει χρόνια να το δει το παιδί της περιμένει που έχει χρόνια να το δει. Στην απελπισιά της κάποιος την πληροφορεί ότι ζήτω παλικάρι και οπωσδήποτε θα έρθει. Ότι ζήτω παλικάρι και οπωσδήποτε θα έρθει. Προσεμένη και λαχτάρα στην καρδιά ο Λεβέντης να γυρίσει απ' τα μαύρα τα νησιά. Ο Λεβέντης να γυρίσει απ' τα μαύρα τα νησιά. Έρχεται ένας ακόμα ματωμένος Μάης, αυτός του 1963. Ο βουλευτής της ΕΔΑ, γιατρός Βαλκανιονίκης και μαραθωνοδρόμος της Ειρήνης, Γρηγόρης Λαμπράκης, δολοφονείται στη Θεσσαλονίκη
από τραμπούκους του παρακράτους 22 Μαΐου του 1963. Μετά τη δολοφονία του Λαμπράκη δέθηκε για πάντα ο εργατικός Μάης με το κίνημα της ειρήνης. Έπεσε ο Μέγας Δρύς στο ματωμένο χώμα. Πουλιά και φύλλα στάθηκαν στον ουρανό. Βουβεί η Ελλάδα, τον κρατεί στα δυο της γόνα. Πανίσχυρο, γιγάντιο ξύφος, φωτεινό. Και ενώ η οργή από τους πόρους της αίματα υδρώνει, τεινάζεται όλη ανάμεσα στον Άγιο Λαό. Και ολόρθι τον υψώνει, με σιανό καδρόνι, ψηλά στο θόλο, στη Σιρήνη στο ναό. Γράφει στο επίγραμμά του για το Λαμπράκι ο Γιάννης Ρίτσος. Παρόλα αυτά η αστική εξουσία δεν νιώθει ασφαλής. Προχωράει στην ανοιχτή επιβολή στρατιωτικής δικτατορίας, που βάζει και πάλι το λαό μας στο γύψο. Νέα στρατόπεδα, νέες εξορίες, νέα δεινά.
με τις γερακίνας γιος. Κι αν μ' ανοίγουνε πληγές, εγώ αντέχω τις φωτιές, εγώ αντέχω τις φωτιές. Μη λυπάσαι, μάνα μη με κλαις. Με τις γερακίνας γιος, με τις γερακίνας γιος. Κι αν μ' ανοίγουνε πληγές, εγώ αντέχω τις φωτιές, εγώ αντέχω τις φωτιές. Μάνα μη λυπάσαι, μάνα μη με κλαις. Μέσα στο σκοτάδι της Χούντας δημιουργείται η ενιαία αντιδικτατορική συνδικαλιστική κίνηση, ΕΣΑΚ, που ανάβει τη σπίθα της αντίστασης του εργάτη με τους πρώτες αγώνες και απεργίες μεσουρανήσεις της δικτατορίας. Μεταπολίτευση 1974. Μετά την εξέγερση του Πολυτεχνείου που δρομολόγησε την πτώση της Χούντας, η εργατική πρωτομαγιά γίνεται η μεγάλη γιορτή και η μεγάλη κινητοποίηση της εργατικής τάξης, με το ιδιαίτερό της περιεχόμενο κάθε φορά. Έτσι, η κάθε πρωτομαγιά είναι ο μεγάλος σταθμός στους αγώνες. Αστρέφει το πανό, στο φως το δυνατό, τριγύρω νεύτη κουπιά και μπογιές. Μείνανε μόνο τρεις, πήγε η ώρα τρεις, και έχουν ακόμα σωρό τις δουλειές. Ο Γιάννης τραγουδά, ο Πέτρος συζητά, και το τσιγάρο δεν σβήνει ποτέ. Η μάχη σιωπηλά, το πλήγε να ζητά, ήρθε η ώρα να πιούνε καφέ. Γιάννη σιγά, ο Πέτρος έβαξε πια να μιλά. Ήρθε η στιγμή που το όνειρο πάλι σας προκαλεί. Γιάννη σιγά, ο Πέτρος έβαξε πια να μιλά. Ήρθε η στιγμή που το όνειρο πάλι σας προκαλεί. Ανέβουν στα στρατιά, χέρια ενωμένα, πλακάτια πάνω. Στους φίλους που απεργούν, με μια φωνή να πουν, θάρρος παιδιά, είμαστε όλοι εδώ. Τους βρίσκει το πρωί, να φεύγουν σιωπηλά, χωρίζουν με ένα απρόσωπο γεια. Ξέρουν πως η ζωή θέλει αναισθητικά, και έχουν ακόμα δουλειά ως τις 7. Θα έρθει καιρός που το ρολόι θα γυρίσει εμπρός. Θα έρθει στιγμή που το όνειρο θα έχει πάρει ζωή. Θα έρθει καιρός που το ρολόι θα γυρίσει εμπρός. Θα έρθει στιγμή που το όνειρο
αναδήλωση κοιτούσες του σωματείου τα πλακάτ, δεν ζυγωνές, δεν προχωρούσες και πίσω σου ήτανε τα ματ. Δεν ζυγωνές, δεν προχωρούσες και πίσω σου ήτανε τα ματ. Ένας ξεχωριστός διαβάτης, δεν ήσουν αδερφέ μου εσύ, ήσουν υπάλληλος και εργάτης, σαν όλους μες στην πόλη αυτή. Ήσουν υπάλληλος και εργάτης, σαν όλους μες στην πόλη αυτή. Διαδήλωση σε είδα, μ' αποφασί να προχωράς. Ανοίξαμε την αλυσίδα και έγινες ένας από μας. Ανοίξαμε την αλυσίδα και έγινες ένας από μας. Κι όμως ερχόσουν βήμα-βήμα, κι όμως σηκώναμε κι εμείς, του φόβου έσπασε στο νήμα και τη μιζέρια μια ζωής. Του φόβου έσπασε στο νήμα και τη μιζέρια μια ζωής. Ποίημα 1η Μαγιού του συναδέλφου μας Κωστή Σωτηρόπουλου. 1η Μαΐου. 1η Μαΐου σηκώνουμε ψηλά τις κόκκινες σημαίες του αγώνα. Σηκώνουμε ψηλά το κεφάλι και τραβάμε μπροστά. Στο δοκιμασμένο δρόμο της ταξικής πάλης, στον ασυμβίβατο δρόμο της ανηρήνευτης πάλης, με το κεφάλαιο και τους πλουτοκράτες. Δεν γυρίζουμε πίσω, δεν σκύβουμε το κεφάλι. 1η Μαΐου. Πορευόμαστε στα βήματα των πρωτοπόρων του Σικάγου, στα ματωμένα σημάδια των εκτελεσμένων της Κεσαριανής. Κλείνουμε το γόνι στους νεκρούς της τάξης μας. Τιμούμε αυτούς που στάθηκαν όρθιοι, δεν γιώτεψαν, για να πάρουμε δύναμη από τη δύναμή τους. 1η Μαΐου. Μέρα σύμβολο των αγώνων και των θυσιών, μέρα της παγκόσμιας εργατικής αλληλεγγύης, ανυπακοή στη μυρολατρεία και στον συμβιβασμό, αντίστασης και ανατροπής του εκμεταλλευτικού συστήματος, απελευθέρωσης της εργατικής τάξης από τα δεσμά της. 1η Μαΐου. Σηκώνουμε ψηλά τις φλογάτες παντιέρες του αγώνα. Σηκώνουμε το ανάστημα μέχρι την αποφασιστικότητά μας. Προχωράμε με τραγούδια του αγώνα στα χείλη, με σφιγμένες τις γροθιές του δίκαιου που μας ανήκει, με πηξίδα σταθερή τις αξίες της ταξικής πάλης. 1η Μαΐου. Τραβάμε μπροστά και από τα βάθη των χρόνων φωνάζουμε «Προλετάριοι όλων των χωρών ενωθείτε». Πάω στην τσιμενιέρα κι απ' έξω από την ύλη εργάτες μαζεμένοι συζητάνε. Προχώρησε η μέρα με δάκωμενα χείλη, σηκώνουν τα πάνω και ξεκινάνε. Προχώρησε η μέρα με δάκωμενα χείλη, σηκώνουν τα πάνω και ξεκινάνε.
στου φεγγαριού τη χάση και γύρισαν γεμάτα περγοσπάστες, γεμάτα ξαναφύγαν, κανείς δεν θα περάσει, κάλλιο να πάμε όλοι μετανάστες. Γεμάτα ξαναφύγαν, κανείς δεν θα περάσει, κάλλιο να πάμε όλοι μετανάστες. Πέρασε ένας μήνας, οι μηχανές σκουριάζουν και τα παιδιά κρυώνουν και πεινάνε. Στους δρόμους της Αθήνας φεύγουν όλα μοιράζουν, εργάτες κι υποστήριξη ζητάνε. Στους δρόμους της Αθήνας φεύγουν όλα μοιράζουν, εργάτες κι υποστήριξη ζητάνε. Στις αρχές της δεκαετίας του 1990 ξεκινά τόσο στη χώρα μας όσο και στον κόσμο ολόκληρο η πιο δύσκολη περίοδος του εργατικού κινήματος. Η ανατροπή του σοσιαλισμού έφερε απογοήτευση και πισωγύρισμα σε μεγάλα τμήματα της εργατικής τάξης. Η ανάπτυξη της υπεριαλιστικής επιθετικότητας, η επιβολή με τη βία της υπεριαλιστικής κυριαρχίας κάτω από τον ψευδεπίγραφο όρο παγκοσμιοποίηση οδήγησαν μεγάλα τμήματα του διεθνούς εργατικού κινήματος και του ελληνικού
στο περιθώριο και άλλα στο συμβασμό και σε επιδιώξεις των κυρίαρχων δυνάμεων του κεφαλαίου. Όμως, δεν μπορεί η ιστορία να τελειώσει με την υποταγή της εργασίας στο κεφάλαιο, με την υποταγή του ανθρώπου της δουλειάς στις δυνάμεις της αγοράς, που κατευθύνονται από την απληστία μιας χούφτας τραπεζιτών, εφοπλιστών και μεγαλοβιομηχάνων. Η σύγκρουση αυτών των δύο κόσμων, των δύο αντιθέτων πολιτισμών που παλεύουν ταξικά για ελευθεριά ή για σκλαβιά, αποδείχτηκε περίτρανα στην πύλη της χαλιβουργίας, τους 9 μήνες της απεργίας. Οι δύο τάξεις συγκρίστηκαν με ορμή σε μια πάλι βίαιη, ταξική. Απ' τη μια μεριά η τάξη των μεγαλοαστών με την κυβέρνηση, το κράτος και το παρακράτος της, και από την άλλη χαλιβουργή η εργατική τάξη σε συμπαράταξη και ταξική αλληλεγγύη που κορυφώθηκε την Πρωτομαγιά του 2012. Σταθμό στην ιστορία του εργατικού κινήματος αποτέλεσε η ίδρυση του ΠΑΜΕ λίγο πριν την Πρωτομαγιά του 1999, που ήρθε σαν όριμη ανάγκη των καιρών, βάζοντας φρένο στην πορεία ενσωμάτωσης και εκφυλισμού του συνδικαλιστικού κινήματος. Άνοιξε μια νέα σελίδα φανερώνοντας την ανάγκη της αοργανωμένης πάλης με μεθοδικότητα, σχεδιασμό και τακτική. Ποίημα του συναδέλφου μας Νίκο Αμανάκη. Ψαλμός δακρύων. Εγώ που σας μιλάω για ποίηση, σας λέω, αφήστε τα ποίηματα, βγήκατε έξω, έχουμε πόλεμο, αληθινό πόλεμο, με υπολογισμούς από άσπονδους εχθρούς. Αλλά προπάντων, μη φοβάστε να βγούμε από τη σιωπή μας, προτού θυμώσει ο τόπος. Γιατί καθώς θα ξέρετε ίσως, αυτό που μένει είναι η δύναμη να επιβάλλεσαι στη ροή και να αναστηλώνεις το μέσα σου. Ενσκύπτει καιρός σκουπιδιών. Τα σκουπίδια δεν ξεχωρίζουν καλούς και κακούς. Μόνο πράξεις εφτάψυχες ξέρουν, που κάνουν το ψωμί ψαλμό δακρύων. Τα τμήματα της εργατικής τάξης που δεν βλέπουν άλλο δρόμο εκτός από τον ταξικό αγώνα συσπυρώνονται κάτω από τις σημαίες του ΠΑΜΕ, που αταλάντευτα 15 χρόνια τώρα προχωρά συντεταγμένο στον ήλιο. Γιατί χωρίς εσένα γρανάζι δεν γυρνά, εργάτη χωρίς αφεντικά. Για να δουλέψουνε όλη τη μέρα, για σου περήφανη και αθάνατη εργατιά. Βλέπεις κοπέλες στα υφαντουργία κι άλλες δουλεύουν στα αργαλιά, στα καπνομάγαζα, στα συνεργεία, για σου περήφανη
εργατιά. Στα καπνομάγαζα, στα συνεργεία, για σου περήφανη και αθάνατη εργατιά. Αν τότε δίνουνε για μεγαλεία και έχουνε μάθει να ζουν απλά, στάσει ο υδρότας τους χρυσές σταγόνες, για σου περήφανη και αθάνατη εργατιά. Στάζει ο υδρότας τους χρυσές σταγόνες, για σου περήφανη και αθάνατη εργατιά. Σφύριζε φαμπρικά απ' τα σχολά σου, κορίτσια κόρια ζευγαρωτά, με την αγάπη τους θα ξαποστάσουν, για σου περήφανη και αθάνατη εργατιά. Με την καταρχήν δεν θα σας ρωτήσω αν σας άρεσε. Το ξεπερνάω αυτό και πηγαίνω παρακάτω. Σας λέω μόνο ότι αυτό που παρακολουθήσετε σήμερα είναι μόνο η αρχή. Όταν λέγαμε παλιότερα ότι θέλουμε να φτιάξουμε κάτι διαφορετικό, ήταν πολλοί αυτοί που δεν μας πίστεψαν. Για να μπορέσουμε όμως να κάνουμε ακόμα μεγαλύτερα πράγματα, να προχωρήσουμε με μεγαλύτερα βήματα, θέλουμε την ενεργό συμμετοχή σας. Και όχι μόνο τη δικιά σας, αλλά και των συναδέλφων που για διάφορους λόγους δεν είναι σήμερα εδώ. Συνάδελφοι, δεν θα ήθελα να αρχίσω με κάτι με τα δυσάρεστα. Όλοι ξέρουμε ότι έρχονται μέρες δύσκολες. Ο σύλλογος μας δεν πρόκειται να μείνει με σταυρωμένα τα χέρια. Θα κάνει ό,τι μπορεί για να ανταποκριθεί στις... Όλη μέρα στα λιμάνια και στα ναυπηγεία, στο θανάτου τα καζάνια, στα μηχανουργία, λιώνουν τα νιάτα μας στην Ιωπάλη, με τα κομμάτια μας δεν ήταν τσάλι. Λιώνουν τα νιάτα μας στην Ιωπάλη, με τα κομμάτια μας δεν ήταν τσάλι. Στο πετσί μαζί μου τζόρα που θέλει να φύγει, η ζωή βαθιά σκοτούρα κι η χαρά μας λίγη. Λιώνουν τα νιάτα μας στη Βιοπάλη, με τα κομμάτια μας δεν ήταν τσάλι. Λιώνουν τα νιάτα μας στη Βιοπάλη, με τα κομμάτια μας δεν ήταν
τσάλι. Όσο κι όσο τα αγοράζουν το φτωχό κορμί μας και περισσιά κέρδη βγάζουν απ' τη δύναμη μας, λιώνουν τα νιάτα μας στην βιοπάλη με τα κομμάτια μας λιώνει τα τσάλι, λιώνουν τα νιάτα μας στην βιοπάλη με τα κομμάτια μας λιώνει τα τσάλι. Έφτασε η ώρα για να σηκωθείς, εργάτια προχώρα δίπλα σου κι εμείς, στη δουλειά και στον αγώνα, κόντρα πάμε στο χειμώνα, ο χρόνος για να γυρίσει, η ζωή να προχωρήσει. Στο ξεροφόρι μέσα στη φωτιά, στη δουλειά και στον αγώνα, κόντρα πάμε στο χειμώνα, ο τρόπος για να γυρίσει, η ζωή να προχωρήσει. Άλλος στο λιμάνι κι άλλος στο γιαπί, να καραπίσει μέρα να βγει το ψωμί, στη δουλειά και στον αγώνα, κόντρα πάμε στο χειμώνα, όλοι γίνα όμορφοι